Ο Δημήτρης έχει ένα φοβερό challenge αυτή τη στιγμή στο PlayStation. Παίζει με τη χειρότερη ομάδα Brisbane. Εναντίον μέσα στην Παρί Σερμέν. Θα φάει 5 μπαλάκια για να δούμε. Που έχει τώρα Ομάδα εκατομμυρίων. τα πράγματα είναι. Αλλά φαίνεται αποφασισμένος. Για πες πρόβλεψη. 3-1. Χάσουμε. Καλά. Για να δούμε πως ξέρει καλά το... Έχει ξεκινήσει, έχεις και ωραία εμφάνιση. Είναι και βροχερός ο καιρός, κυρίες και κύριοι. Η μπάλα στον αριστερό αμυντικό. Δίνει το half, χάνει. Μπράβο, πολύ ωραίο το half τρίπλα. Ωραίος. Κράτη την μπάλα. Αφήνω το παιχνίδι όπως βλέπετε. Τι κάνει ο Ντεμπελέ. Ο Ντεμπελέ είναι. Ευτυχώς. Τερματοφύλακα, ωραία. Τόσο γρήγορα είναι τερματοφύλακα, αγόρι μου. Γιατί πετάς με στην περιοχή σου. Προσπαθώ. Να το παιδιά, παιδιά. Ευτυχώς. Κόρνερ. Ο Λέθεριο βάλει λάθος του αμυντικού. Μπράβο. Ωραία. Φύγε μόνος σου. Ωραίος. Μόνος σου. Πολύ καλός, έρχεται επικίνδυνα. Σέκοψε. Ο καλύτερος αμυντικός. Δικαιολογίες, παίξε. Παίζω με τη μία Brisbane, πώς το λένε αυτό. Από την Αυστραλία είναι αυτή η ομάδα. Ωραίος. Ωραίο ποδόσφαιρο έχει η Αυστραλία. Ωραίος. Σέντρα. Τι περίμενα να την πάρει. Ωραία, το έκλωψε. Κάνε για να σουτ. Κάνει πάσες τρίπλες. Έξω από Δεν το έβαζα. Όπου έχουν αυτοματισμούς. Ωραίος. Φύγε. Όρος σου. Γκολ. Έχει φοβερή επέμβαση. Αυτό το πέναλτι πια. Το πέναλτι. Το κόρνερ. Μπράβο. Ωραίος. Ωραίος. Φοβερή ευκαιρία. Άνοιξες. Γιατί άνοιξες. Αχ, ρε φίλε, τι ευκαιρίες. 2 ευκαιρίες χάσαμε τώρα φοβερές, κυρίες και κύριοι. Πιέζω. Πιέζεις, αλλά στο τέλος αυτός που πιέζει το τρώει. Να θυμάζω να το επίθεση. Πάμε ρε ομάδα. Έλα ο επιθετικός μας. Αυτός ο Ξανθός, όλοι Ξανθοί είναι. Όντως, όλοι Ξανθοί είμαστε. Έλα, μπήκες. Γκολ! Όχι ρε Αυτός φίλε. τυπάς. Όχι ρε φίλε, τι έσωσε. Μην κάνεις πια, κάνε άλλο κόρνερ. Το ίδιο και το ίδιο. Εκεί δεν υπάρχει κανένας παίχτης σου. Μην δώσει κόκκινη. Μα τέτοιες βλακίες φάουλ, το σκότωσες. Δεν χρειάζεται πια κόκκινη, κίτρινη. Τι έδωσε. Κίτρινη, δυστυχώς. Κίτρινη στο Βρακά, Έλληνας είναι ο Βρακάς. Είναι ο Αυστραλός. Όχι, πλησιάζω να επικίνδυνο. Ευτυχώς, αυτό καλό φάουλ. Σωστό φάουλ. Κίτρινη. Έλα βρε, σήκω πάνω ρε. Σήκω πάνω ρε. Έστω κοίτα. Όχι, θα το βάλει αυτό. Πρόσεξε, μην μείνουμε 10. Εκεί ο παίκτης σου πάνε, βάλθω. Ευτυχώς. Γιατί άμα είναι βάλθω στο τέρμα. Μην βάλει στο τέρμα. Ναι, μα τι είναι αυτά. Τίποτα! Έτσι και γνωστή βέβαια. Μπράβο. Είναι κλέφτης. Ωραίος. Πένα ρε. Πένα. Ένα πολύ αμφίροπο παιχνίδι, έχει φτάσει στο 25 σχεδόν. Ωραία, κόψαμε. Τερματοφύλακας. Αυτές οι πάσεις είναι επικίνδυνες. Δεν ξέρω. Νάζο, έλα, έφυγες. Δεξιά, ελεύθερος. Πού πετάς τώρα, πού πετάς. Άμα δεν ήταν ο άλλος μπροστά μου θα την φτάσει. Ποιος άλλος, τερματοφύλακας εδώ. Βλέπουμε ένα γενικά
Οχ, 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 οχ. Πώς πέρασε αυτό. Ωραία, έκοψες. Κάνε καλή πάσα ρε παιδί μου. Τι είναι αυτά τα πράγματα ρε. Ναι, δεν ήταν τόσο εύκολο να έχεις τη χειρότερη ομάδα. Ή πώς πέρασε εκεί. Ω, τώρα πώς δεν το έπαιξε. Απ' έξω τερματοφυλακάς. Πω. Αυτή για να τα απέκρουσε. Διώξε. Μπράβο, ρε. Τερματοφυλακάρα μου. Πού πέταξε. Ωραία. Όμως δεν άντεξε πολύ. Φύγε μπροστά, φύγε μπροστά. Κλέφουν την μπάλα, συγχαρητήρια. Δεν μπορώ, είναι πολύ δύσκολο. Γιατί παίχτης φοβερό στο PlayStation είσαι. Δεν είπα ότι είναι και φοβερό, δεν το πω ποτέ αυτό. Είναι πράγματα που δεν λέω ποτέ. Τίποτα. Πάλι γονέα. Αυτό το φάω τώρα το κάνω. Τους αφήνεις μέσα στην περιοχή σου δηλαδή, τι θα γίνει αυτή η Τι κατάσταση. να κάνω! Μπράβο ρε. Ευτυχώς που είναι και ζεύλιδες. Τι είναι. Να πάλι μέσα στην περιοχή σου. Πέτα ένα ελεύθερο ρε παιδί μου. Ωραίος. Φύγε αγόρι μου. Πού να φύγει, μόνος του είναι στο κέντρο. Φύγε, φύγε, πού να πάει. Οχ. Αυτό, Φάρτα. αυτό ήταν τραβηγμένο. Τίποτα. Τίποτα. Όχι, όχι, όχι. Δεν ωραία αυτό. Θα με κάλυψε. Μπράβο ρε. Τι να μπάλα. Έλα, έλα. Ωραίος. Τώρα κάνει την πάσα. Τι πας εκεί πέρα γιατί τρέχεις. Γιατί με περνάει. Τα άγγλοι στο πουθενά. Τώρα αυτό είναι κίτρινο. Εντάξει τώρα και δεν είναι κακές. Πάμε το πάμε. Κόκκινη. Κόκκινη! Νομίζω έχασα. Βαλκάνης. Αυτός ήταν που είχε. Λες στην πάπια. Έλα, έλα. Ωραίος. Έμεινα. Μπράβο. Τι κάνεις. Μετά την κόκκινη, κυρίες και κύριοι, πιστεύω ότι είναι άσχημα τα πράγματα. Τι να κάνω, έχω μείνει με 10 παίκτες. Ας μην έκανες άγρια φάουλ. Δεν ήταν κι άλλο. Έλα μόνος σου, πριν τελειώσει το ημίχρονο, φύγε. Σουτ. Γκολ, κυρίες και κύριοι, με 10 παίκτες, γκολάρα, γκολάσο. Ποιος το βάλε, ποιος παιχταράς μας. Ρουχ. Ο φοβερός, για να δούμε το όνομά του. Ρουχ, κάπως έτσι. Ο φοβερός Ρουχ. Ωραία φίλε, άμα κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι, Πρέπει ωραία. να φτάσει το βίντεο. πρέπει να χτυπήσετε 10.000 like και subscribe. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο τώρα που έχουμε φόρμα. Βρέχει κιόλας όπως βλέπετε, Ω, μέσα στο Παρίσι. γίνεται χαμός στο Παρίσι. Απ' έξω είναι οι οπαδοί. Όσοι μείναν απ' έξω Γιατί δηλαδή. πήγανε απ' έξω οι Παρίσι. Γιατί δεν Είναι πάρα πολλοί κόσμος, είχε τεράστια ζήτηση αυτό. Τίποτα! Λοιπόν, παίζουμε σιγά και με καθυστερήσεις. Αν παίζουμε μια τέτοια ομάδα, όμως δεν- Βρε εσύ, τι κάνει ρε, πώς που πά, ευτυχώς, τρέξε, πάρ' το τώρα. Τι να έκανε εκεί! Δεν είχαν επιλογή. 1-1 πολύ νωρίς στο 47, ποιος το βάλε, Ο Ντεμπελέ. Ντεμπελέ. Τι να τον κάνω. Μήπως να το μαρκάρεις. Όπως παίζουν παίκτες. Άντε πιέστε ρε! Μου κάνετε και βλακίες. Σοπαλία, τώρα. Να κάνετε σήμερα. Έλα, μπράβο. Αν και η ισοπαλία θα είναι επιτυχία, ειδικά και με 10 παίκτες, εν τούτης πάμε για την νίκη. Δεν βλέπω να γίνει καμιά νίκη, το αντίθετο μάλλον. Πώς πέρασε! Πάμε ρε. Ωραία. Ωραία. Φύγε παιχταρά μου. Ποιος είσαι αγόρι μου, δεν σε ξέρω. Πλάσα ρε. Τώρα τι πλάσα ήταν αυτή. Τι να κάνω. Μ' ακολουθείς
Έλα, έχουμε την μπάλα. Σουτ. Όχι ρε πρέσι. Αυτός ο γκολτζής μας ήταν, Ο γκολτζής. Πρέπει να έχουμε γκολ αυτό. Λοιπόν, Σκέφτεται ακριβώς. έλα, έχουμε χρόνο. Έτσι, μπράβο. Δεν κοιτούσα. Έλα, ωραία. Κάνε την τρίβλα. Όχι στον εαυτό, στον άλλο. Πάλι, να φάμε. Δεύτερη κίτρινη, αυτό είναι κόκκινη. Να είσαι σίγουρος τώρα γι' αυτό. Για να δούμε. Τι έγινε. Δεύτερη κόκκινη. Τι με 9 παίκτες παίζουμε. Πού πάμε τώρα. Δεν φταίω εγώ. Αυτή η Ο Βρακάς, ο άλλος. Όλο Έλληνες έχει αυτό το παιχνίδι. Άχρηστη είναι όλοι. Πάμε για 1-2, κυρίες και κύριοι, αν γίνει αυτή η ανατροπή. Έχω δύο παίκτες λιγότερο. Α, επειδή έχω. Όχι κύριε, το φάγαμε. Δεν φταίω εγώ. Ποιος θέω, γείτονας. Αφού περάσει την μπάλα στον αντίπαλο, τι πράγματα είναι αυτά, τι χάλια είναι αυτά. Έτσι, πάμε να ισοφαρίσουμε. Ωραίος. Γιατί. Η Παρίσι Ζερμέν μας έχει κάνει γιογιό. Διαμαρτυρόμαστε όμως για τη διαιτησία, μας έχει δώσει 2 κόκκινες. Αφού δεν τους αξίζει με τις δύο κόκκινες, τώρα τι μας δίνει δύο κόκκινες τώρα. Έλα, μόνος σου. Έφυγες. Έφυγες παιχταρά μου. Πλασάρεις ωραία και γίνεται το 2-2. Μην ανοίγεις την μπάλα ρε. Γιατί άνοιξες την μπάλα ρε. Τι ευκαιρία χάσαμε ρε. Δεν θα κάναμε το έπος του Μισολογγίου. Έτσι. Πού πετάς ρε. Τι θα πας, δεν πάτε τίποτα. Θα τον πιστεύω την κυρία στη γύρω ότι δεν πάτησε τίποτα. Ναι. Τόσο ώστε να πιστέψετε. Με πιστεύουν όλοι. Έλα, μπορούμε να κάνουμε το 2-2. Βγάλε μια άμυνα. Δύο τώρα. Με 9 παίχτες και ήταν μεγάλη επιτυχία. Έτσι, μπράβο. Μα και όλοι οι παίκτες μας έχουν μια κίτρινη. Έτσι, μπράβο. Φύγε πολύ. Έχουμε φτάσει στο 72. Τι μας είπες. Πιάστε με, βρε. Πιάστε να και τρέχα. Μα πού δίνεις, ρε. Κάνε να σου τον έβγαλες μόνο του. Ευτυχώς, ρε φίλε, τώρα. Τι έδωσε! Τι έκανε τώρα, πέναλτι. Καλά, η διαιτησία μας έχει διαλύσει, Πρέπει να διαμαρτυρηθούμε. Στη FIFA. Στη EA. Έλα, φύγε μόνος σου, φύγε. Φύγε, ο τελευταίος παίκτης κόκκινη. Τι έγινε, τίποτα. Κόκκινη! Δεν είναι κλέφτες! Συγκεντρώσου, Πώς να συγκεντρωθώ! συγκεντρώσου. Μα με κλέβει τη σένα! Αυτό τα φάουλ! Όχι, τι παίζουν αυτοί, ρε φίλε. Ένα πέναλτι έγινε. Φάουλ επανέξιμο! Πέναλτι. Πέναντι ρε Αυτό κλέφτες! τον έριξε 50 μέτρα, ρε. Μην πιστεύω να φάγαμε και εδώ κόκκινη. Από εδώ πάμε. Πες τα χωρί μου! Σου το κάνει! Έλα, ωραία. Πάρε την μπάλα και Τι! κόρνα. Γιατί κόνε! Γιατί την έβγαλες. Ζήτησα από κόνε! Ποτέ! Έλα, άμυνα. Μας κάνουν τι θέλω. Έλα, πάρε την μπάλα. Φύγε! Μπράβο. Έτσι, φύγε μόνος σου. Εδώ δεν περνάει! Πώς γίνεται να περνάει! Από ό,τι καταλαβαίνω θέλει 1000 χρόνια προπόνηση. Όχι, έχουν σπάσει τα δοκάρια. Ωραία, φύγε. Πώς! Μέχρι και ο τερματοφύλακας σου θα βάλει λίγο σε λίγο. Τι ρε ζήλεμα είναι αυτό. Ευτυχώς δεν... Πιάσε την μπάλα! Μου κάνετε και βλακίες. Ναι, κάνε τους πάσα. Πέναλτι πάλι. Τι!
σήμερα. Λοιπόν, ναι. Πώς γίνεται! Πόσες κίτρινες έχουμε? Έχουμε 3 κόκκινες. 3 κόκκινες. Με 8 παίζουμε. Ναι. Αλλά δεν αγχωνόμαστε. Η ψυχολογία. Η ψυχολογία μετράει. Ο πέναλτι αυτό. Έξω από την περιοχή. Ω, ευτυχώς ρε φίλε. Εκεί. Κι άλλη κόκκινη. Οι παίκτες πού ήτανε! Αυτό δεν είναι offside. Αφού ο τερματοφύλακας σου έκανε πάσα. Ευτυχώς που είναι χασογκόλιδες. Παιδιά, έλα, όχι πάλι ρε, τι κάνεις. Τι κάνει! Οι παίκτες! Έλα το τελευταίο λεπτό να τους σοφαρίσουμε ρε. 89 και τα 90 κυρίες και κύριοι. 2 λεπτά καθυστέρηση. Κλέφτη. Θα τους πάρουμε στην έδρα μας. Τέλος πάντων και πάλι καλά να λέμε. Με αυτό το μονότερμα μας κάνανε. Μπράβο, μπράβο Τι για είδες τη πάλι? σφίξει στο τέλος του αγώνα. Ή όχι. Side. Πού πετάζει. Τι να κάνω! Λοιπόν, ο αγώνας τελείωσε. Χάσαμε μόνο με 2-1 αν και μείναμε χωρίς 4 παίχτες. Τι έχετε να δηλώσετε, τους έχουμε στην επαναληπτικό. Εντάξει, τώρα μας κλέψουμε και. Θα έχουμε παίξει να παίξουμε. Να μας κλέψουμε. Λοιπόν, Έχουμε και ΑΕΚ. αυτό ήταν το βίντεο του Δημήτρη με την PlayStation. Θα έχει και συνέχεια. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.